πιθανόν να είδε στο τέλος την μπάλα. Όπως και αν έχει, στο 13 ο ΠΑΟΚ ανοίγει το σκορ με τον ηγέτη του, με τον αρχηγό του. Αυτό το φάουλ που ο ίδιος κέρδισε από τον Κυβρακίδη, το πίστεψε στην εκτέλεση. Στάθηκε και λίγο τυχερός, γιατί επαναλαμβάνω, αλλοιώνεται η τροχιά της μπάλας στην εκτέλεση του στο σουτ του Βιερίνια. Τα replay που θα μας δώσει ο Ηλίας Χαρώνης, ο σκηνοθέτης μας, είμαι βέβαιος ότι θα λύσουν όλες τις μικρές απορίες μας που έχουμε γι' αυτό το ταξίδι της μπάλας από το πόδι του Βιερίνια μέχρι τα δίχτυα του Μέγερη. Ναι, στον Ανδρούτσο που είναι ο παίκτης στη μία πλευρά του τείχους, αυτός είναι που βρίσκει την μπάλα όπως πρέπει. Πάλι για πρώτο δοκάριο, απόκρουση του Μέγερη σε κεφαλιά του Μαουρίσιο. Μια δεύτερη ευκαιρία για τον Μίσιτς στην ίδια φάση, δοκάρι και γκολ από τον Ίγκασον, καθώς σάχτησε. Σάστησε μισθόπερ πάνω του στο Σβιντέρσκι, ναι. Κατά λάθος. Από το κατά λάθος το κάρι του, ναι. Κάρολο Σβιντέρσκι ήρθε και μπήκε με την παρά μέσα στα δίχτυα. Ο Σβέριρ Ίγκασον, ΠΑΟΚ 2, Ατρόμητος 0. Κάπου θα έβγαζε όλη αυτό το, η αλληλουχία, το σερί των κόρνερ. Κάποια στιγμή με κάποιο τρόπο θα γινόταν στο follow-up ενός κόρνερ. Έρχεται πρώτα ο Σβιντέρσκι, δεν βρίσκει τον γκολ και ο Ίγκασον εν συνεχεία στην ανυπεράσπιστη εστία. Όλα κανονικά. Ο Μαουρίσιο που περνάει από τη φάση δεν έχει την παραμικρή συμμετοχή για να μπορεί να γίνει οποιαδήποτε κουβέντα. Τελικά ο ΠΑΟΚ κυνήγησε και το δεύτερο τον γκολ. Ναι. Ο Μίσιτς σηκώνει την μπάλα, γυρίζει την κεφαλιά, ο Ίγκασον, πάλι γκολ. Προτού αποσώσουμε την κουβέντα μας για το πώς η επιθετική στατιστική αθροίζει ο ΠΑΟΚ από τους αμυντικούς του, άλλη μια φορά ο Ίγκασον. Και αυτό δουλεμένο. Και αυτό δουλεμένο. Και το χτύπημα, το πώς φλόταρε την μπάλα ο Μίσιτς. Έτσι ακριβώς. Δεν έβαλε δύναμη, ήταν σέντρα πάσα. Είχε στόχο δηλαδή το φάουλ που χτύπησε. Και η, ας το πούμε, τυφλή κεφαλιά από τον Ίγκασον, δεν έβλεπε το τέρμα, αλλά ήξερε που έστελνε την μπάλα. Ήξερε και πώς θα βάλει το κεφάλι του εκεί, λίγο την ακουπά στην μπάλα και αλλάζει, την αλλάζει πορεία. Εδώ είναι, φλωτάρε την μπάλα ο Μίσιτς, κεφαλιά του Ίγκασον. Νοκάουτ το Μέγερη, ΠΑΟΚ 3, Ατρόμητος 0. Ο ΠΑΟΚ παίζει και καλό ποδόσφαιρο σήμερα. Οι κυρίων, όπως είναι ο Χαβιέρ Ουμπίδες και ο Αμπέλ Φερέιρα, τα πράγματα βρίσκονται πολύ εύκολα στο τέλος, ακόμα και αν κάποια στιγμή ανεβαίνουν οι τόνοι. Μετά τον Λέο Μάτος και ο Σβιντέρσκι κάτω στο τελείωμα προηγουμένως, και αυτός στο ίδιο σημείο, στον Αστράγαλο. Η πίεση από τον Ριζβάνη, ο οποίος με την προβολή του πατάει τον Αστράγαλο. Εδώ. Το είδαμε και, προηγουμένως με τον Ουμπίδες, με τον Μανούσο στο πρώτο μέρος. Τώρα με το, για μένα, κλασικό πέναλτι του Ριζβάνη. Δεν θα μπορούσε να έχει άλλη επιλογή ο κύριος Καραντώνης από το να στήσει την μπάλα στα 11 μέτρα και να δείξει και την κίτρινη κάρτα στο Ριζβάνη για το απρόσεκτο παιχνίδι του. Η σοβαρότητα ενός επαγγελματικού ποδοσφαιρικού γκρουπ με το αριστερό, ο Σβιντέρσκι, που έχει απλώς συνήλθε από το χτύπημα, αλλά μπόρεσε να βάλει και την μπάλα στα δίχτυα στο 53, ΠΑΟΚ 4, Ατρόμητος 0. Για να μαθαίνουμε και λίγο και πώς σκέπτεται και ένας προπονητής, εγώ πιστεύω ότι έδωσε εντολή γιατί, για να δώσει ψυχολογία στον επιθετικό, στο striker. Είχε κολλήσει λίγο στα 7 γκολ ο Σβιντέρσκι, πήγε πλέον στα 8. Θα μπορούσε να είναι και ο Βιερίνια εκτελεστής, όπως το είχε πάρει το πέναλτι με τον Παναθηναϊκό. Έχει πολλούς ο ΠΑΟΚ για αυτή τη δουλειά, αλλά τώρα ήταν η στιγμή για τον Κάρολ Σβιντέρσκι. Από ό,τι είδαμε από τον πανηγυρισμό, όλη η ομάδα με τον περίφημο πανηγυρισμό Μπεμπέτο Μουντιάλ 1994 συμμετέχει στη χαρά του μόλις 22χρονου πατέρα Κάρολ Σβιντέρσκι.
η εκτέλεση από τον Ούγκρα, η απευθείας γκολ. Πέρασε την μπάλα, δοκάρι και μέσα από τα χέρια του Ζίβκοβιτς. Σοβαρή η ευθύνη του τερματοφύλακα του ΠΑΟΚ. Ο Ούγκρα, που και πέρσι είχε σκοράρει εναντίον του ΠΑΟΚ στο Περιστέρι, το κάνει ένα χρόνο μετά και στην Τούμπα. ΠΑΟΚ 4, Ατρόμητος 1, άλλη μια φορά. Το χτύπημα από τον Ούγκραϊ, κακή αντίδραση από τον Ζίβκο Ζίβκοβιτς στην αστεία του ΠΑΟΚ. Δεν ήταν μια δύσκολη περίπτωση για να τη διαχειριστεί ο τερματοφύλακας. Βιερίνια. Παραλίγο να σκοράρει. Η δεύτερη φάση που δημιουργεί στα δύο λεπτά που έπαιξε. Δύο φορές ήρθαν μπάλες μέσα στη Μαουρίσιο. Και αυτός ένα σούτ, ο Μέγερη το βγάζει. Πέλκας. Μίσιτς. Ροντρίγκο. Μια πρώτη τρίμπλα, το σήκωμα της μπάλας, κεφαλιά, 5-1. Γιώσιπ Μίσιτς με το που προωθήθηκε στη θέση πίσω από τον σεντερφόρ. Του πήρε πόσα, 2, 3, 4, 5 λεπτά. Και νομίζω θα έχουμε και άλλα γεννητούρια στην οικογένεια, γιατί βλέπω ότι και ο Μίσιτς την έβαλε την μπάλα για να μας αφήσει το υπονοούμενο. Πέμπτο γκολ για τον ΠΑΟΚ. Πέμπτο γκολ και για τον Μίσιτς στο πρωτάθλημα. Γιώργο Κωστίκο. Τρία στο πρώτο μήχρονο τα γκολ. Τρία και συν τρία στο άλλα, δεύτερο. Τρία στο δεύτερο. Να. Και, μπορεί να έχει ένα ακόμη. Α, δεν τρώγεσαι. Όχι, μπορεί να το βάλει ο Ατρόμητος. Μιλάω για να... ότι το παιχνίδι έχει γκολ. Μιλώντας για την στατιστική των αμυντικών, μία assist και στο ενεργητικό του Ροντρίγκο. Στοχευμένη κεφαλιά, ενστάσει από τον Μίσιτς στη γωνία του Μέγερη.